βουλιάζει από κόσμο το ανάκτορο της Κνωσού, το οποίο καταγράφει ρεκόρ επισκεψιμότητα στους τελευταίους μήνες, κάτι που οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στους τουρίστες κρουαζιέρας. Ενδεικτικά προχθές κόπηκαν 7.600 εισιτήρια, με τον αρχαιοφύλακα να διακόπτει για μισή περίπου ώρα τη μεγάλη ροή τουριστών στα εισιτήρια, προκειμένου να μην υπάρξουν προβλήματα εντός του αρχαιολογικού χώρου. Η επισκεψιμότητα πάει πάρα πολύ καλά από την αρχή του χρόνου και συνεχίζουμε. Για παράδειγμα, πριν δύο μέρες κάναμε 7.500 εισιτήρια τη μία μέρα και 7.600 την άλλη, μέχρι που αναγκάστηκα να διακόψω τη ροή την είσοδο, διότι συγχρόνως προχτές μέσα είχε 3.500 κόσμο. Δηλαδή μέχρι που κινδύνευε μήπως χτυπήσει κάποιος ή γίνει καμιά ζημιά. Οι φύλακες παρατηρούν την κίνηση και ανάλογα αν υπάρχει πολλή κίνηση ή όχι, κανονίζουν τη ροή και αυτό είναι πολύ καλό ώστε να μην υπάρχει φρακάρισμα μέσα στην κυκλοφορία. Είναι καλό γιατί προστατεύουν τον κόσμο να μην υπάρχει μεγάλη ουρά. Τον περασμένο Ιούνιο κόπηκαν 123.300 εισιτήρια, όταν τον αντίστοιχο μήνα του 2022 ο αριθμός αυτός ήταν 105.224. Τον Ιούλιο οι εισπράξεις ξεπέρασαν το 1 εκατομμύριο ευρώ, καθώς κόπηκαν 152.300 εισιτήρια, όταν τον αντίστοιχο μήνα πέρυσι ο αριθμός αυτός ήταν 148.750. Και τον μήνα Αύγουστο η επισκεψιμότητα χτυπά κόκκινο, με τους επισκέπτες από όλο τον κόσμο να ξεναγούνται στις αρχαιότητες της Κνωσού. Για τον Αύγουστο μέχρι τώρα, μπορώ να σας πω το πρώτο δεκαήμερο που έχουμε μετρήσει, είναι 53.000 εισιτήρια. Πάρα πολύ καλά. Φέτος κάνουμε κάθε μέρα πάνω από 5.500. 6.500-6.000 κάθε μέρα. Ο Ιούλιος είναι 153.000 ο φετινός, ενώ ο περσινός ήταν 147. Ο Ιούνιος ακόμα περισσότερο. Ο Ιούνιος είναι 18.500 παραπάνω. Εγώ θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους συναδέλφους μου που προσπαθούν να μην χτυπήσει κάποιος και να μην γίνει και κάποια ζημιά στο ανάκτορο με τόσους χιλιάδες κόσμο, και στους ξεναγούς που είναι άριστοι και συνεργάσιμοι. Τώρα είναι από όλη την Ευρώπη. Έρχονται από όλη, εκτός ανατολικές χώρες, εκτός Ρωσία. Ορισμένοι έχουν ξανάρθει, αλλά κυρίως οι πελάτες του Αυγούστου είναι αυτοί οι οποίοι κυρίως έρχονται πρώτη φορά. Πρέπει να εκτιμήσουμε εμείς πρώτα απ' όλα εδώ στην Κρήτη τον μινωικό πολιτισμό, ο οποίος είναι μοναδικός στον κόσμο. Το ανάκτορο της Κνωσού με περίπου 1.200 δωμάτια, με εσωτερικές τουαλέτες, μπανιέρες και όλα αυτά, το 1700 π.Χ. και ακόμα και πόσιμο νερό, είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ προηγμένο στον κόσμο. Αυτά πρέπει να τα μάθουμε κι εμείς, ακόμα και εμείς που δεν τα έχουμε επισκεφτεί στην Κρήτη, ορισμένοι. Καλό θα να τα δουν έστω το χειμώνα. Την ίδια ώρα αντιδράσεις καταγράφονται στις τάξεις των τουριστικών λεωφορείων, καθώς αρκετοί πολίτες σταθμεύουν τα οχήματά τους στο πάρκινγκ του αρχαιολογικού χώρου, με συνέπεια να επικρατούν εικόνες ταλαιπωρίας. Δεν έχει γίνει διαγράμμιση. Έχουμε ζητήσει από το Δήμο να βοηθήσει, γιατί η αρχαιολογική υπηρεσία δεν έχει δικιά της υπηρεσία να κάνει διαγράμμιση. Αν δείτε, έχουν παρκάρει τα επιβατικά αυτοκίνητα παντού. Έχει γίνει το απόλυτο χάος. Τα λεωφορεία κανονικά που μπορούν, πρέπει να παρκάρουν αριστερά, που υπάρχει διαγράμμιση, έχει καταληφθεί ο χώρος από ιδιωτικά αυτοκίνητα. Αυτό γίνεται επανειλημμένα, γιατί δεν υπάρχει διαγράμμιση ώστε να προσδιορίζεται ότι γίνεται. Τα λεωφορεία, όπως θα δείτε εδώ πέρα, υποχρεούνται να στρίβουν σε χώρο που δεν χωράνε, για να κάνουν πολλές μανούβρες. Είναι επικίνδυνο, μην γίνει ατύχημα. Και δεν φταίνουν οι οδηγοί των λεωφορείων, φταίνουν οι οδηγοί των επιβατικών, οι οποίοι παρκάρουν εκεί επειδή δεν υπάρχει σήμανση. Το λεωφορείο εδώ δεν μπορεί να στρίψει αλλιώς, γιατί αν πάει κάτω δεν χωράει να περάσει.